Καλησπέρα, Χρήστος ονομάζομαι. Θα κάνω την πρώτη μου παρουσίαση στο να ανοίξουμε ένα kit μαζί, μια επίδειξη ουσιαστικά. Οπότε συγχωρήστε τα οποιαδήποτε λάθη που θα κάνω, να είστε επιγικείς μαζί μου. Λοιπόν, προχωράμε. Η παρουσίαση είναι ενός εμπορικού πλοίου, ενός πλοίου container από την Sun Kit. Είναι kit της Revel σε κλίμακα 1.700. Container Ship Colombo Express. Γερμανική εταιρεία. Το Express υποδηλώνει ότι είναι ναυλωμένο στην Hapag-Lloyd. Πάμε να ανοίξουμε το πλοίο μας και να το δούμε μαζί. Να τονίσω ότι εγώ έχω ήδη ανοίξει το πλοίο, έχω τοποθετήσει μέσα και κάποια κομμάτια, έχω κάνει κάποιες μικροαλλαγές, να το πω έτσι. Οπότε δεν είναι το καθεαυτού όπως το πήρα. Ανοίγοντας το κουτί βλέπουμε το manual των οδηγιών για το πώς θα συνεχίσουμε με τη συναρμολόγηση και με τα βαψίματά μας προκειμένου να τελειώσουμε το kit. Τα χρώματα τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε, τα οποία φαίνονται και στο κουτί, σε αυτήν εδώ πέρα τη γωνία. Έτσι. Τα πλαίσια τα οποία θα συναντήσουμε μέσα στο κουτί. Κάποιες πληροφορίες σχετικά με τα container. Η εμπορική ονομασία ενός container είναι το TEU, 20 Feet Equipment Unit. Αυτή είναι η ονομασία ενός container. Αυτός είναι και ο λόγος που εξηγείται εδώ πέρα. Container 20 ποδιών, 20 feet, το οποίο είναι εξοπλισμένο με διάφορα μέσα. Έχουμε τα container των 20 ποδιών, των 40 high cube και και τα 45 container, επίσης high cube και standard. Εδώ πέρα μέσα βλέπουμε όλες τις οδηγίες που θα μας βοηθήσουν να συναρμολογήσουμε το kit βήμα προς βήμα. Έχω βάλει για λόγους ασφαλείας εδώ πέρα μέσα και την καρτέλα με τα αυτοκόλλητα. Βλέποντάς την, βλέπουμε αυτοκόλλητα της Hapag-Lloyd, είναι η ναυλότρια εταιρεία του πλοίου. Άλλωστε Hapag-Lloyd φαίνεται και εδώ πέρα. Και βλέπουμε και τις εναλλακτικές ονομασίες που μπορούμε να δώσουμε στο πλοίο μας πέραν του Colombo Express. Είναι το Bremen Express, το Hanover Express, Kyoto Express, Osaka Express και Qingdao Express. Στην ναυτική ορολογία όλα αυτά τα πλοία θεωρούνται αδελφά πλοία. Είναι δηλαδή όμοια πλοία και ανήκουν στην ίδια κλάση. Οπότε όποιο όνομα και να δώσουμε δεν φεύγουμε από την κλάση του πλοίου, απλά είναι ένα αδελφό πλοίο του Colombo Express, το οποίο βέβαια σαν αδελφό του μοιάζει πάρα πολύ, με πολύ μικρές διαφορές. Πάμε να προχωρήσουμε λοιπόν στα πλαστικά κομμάτια του kit. Η βάση του kit, πλαστική, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, πατάει πάνω το πλοίο, το kit και that's it. Το kit μας. Το κύριο σκάφος έρχεται σε δύο κομμάτια, δεξιά και αριστερά, τα οποία
σαν εφαρμογή έχουν καλή εφαρμογή θα έλεγα, με μια πρώτη ματιά, έτσι. Πολλές φορές η πρώτη εντύπωση παίζει πολύ μεγάλο και σπουδαίο ρόλο. Ωραία, θα χρειαστούμε κάποια στοκαρίσματα, έχει κάποια μικροκενά που μπορεί να καλυφθούν ίσως με την κόλλα, αλλιώς θα μπει στόκος, εντάξει, αυτά είναι κλασικά. Μπορώ να πω ότι σαν λεπτομέρεια έχει καλούτσικη λεπτομέρεια. Σε αυτή την κλίμακα δεν περίμενα να συναντήσω παραδείγματος χάρη το πλωριό προπελάκι, το οποίο βοηθάει την πλώρη του σκάφους να στρέψει κάθετα στη διαμήκη γραμμή του, ενώ το σκάφος είναι σταματημένο. Επίσης συναντάω την πόρτα από την οποία μπαίνει, εισέρχεται και εξέρχεται ο πλοηγός κατά την άφιξη του πλοίου σε ένα λιμάνι. Επίσης αυτό που μου κάνει εντύπωση στο συγκεκριμένο μοντέλο είναι ότι διακρίνω το waterline. Είναι μια πολύ ελαφρά αισθητή γραμμή, η οποία με βοηθάει στο να χαράξω το waterline, δηλαδή τα έξαλα από τα ίσαλα του πλοίου, του σκάφους. Το πριμιό μέρος πρέπει να μπει η πρίμη, το κομμάτι της πρίμης. Πάμε παρακάτω. Κύριο κατάστρωμα. Αρκετούτσικη λεπτομέρεια. Έχουμε την πλώρη μας, όπου συναντάμε τις λεπτομέρειες, παραδείγματος χάρη τις πόρτες, οι οποίες είναι υδατοστεγγείς, και εισέρχεται το πλήρωμα μέσα στο κάσαρο, το οποίο είναι ουσιαστικά η πλωριά αποθήκη, και μέσα από εδώ μπορεί να οδηγηθεί και κάτω στο χώρο που είναι το πλωριό προπελάκι, το bow thruster δηλαδή. Συναντάμε τους ρούμπους, οι οποίοι μας δίνουν δυνατότητα να εισέλθουμε στο χώρο των αμπαριών, και συνεχίζοντας προς τα πίσω βλέπουμε ότι το κύριο κατάστρωμα, παρόλο που τα κοντέινερ θα δούμε πως είναι στην πορεία, έχει όλη τη λεπτομέρειά του, δηλαδή έχει και τις βάσεις που πατάνε πάνω τα κοντέινερ. Καλό αυτό, πολύ καλό. Εδώ πέρα βλέπουμε τον χώρο όπου θα χτιστεί κατά κάποιο τρόπο, να το πούμε έτσι, το ακομοδέσιο. Είναι ο χώρος ενδιαιτήσεως δηλαδή του πληρώματος κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Συνεχίζοντας προς τα πίσω συναντάμε το χώρο της πρίμης, την πρίμη δηλαδή, όπου βλέπουμε τους εργάτες της πρίμης, εργάτες δηλαδή είναι οι μηχανισμοί οι οποίοι είναι τυλιγμένοι, οι κάβοι, τα σκοινιά τα οποία δένουν το πλοίο στην προβλήτα, έτσι. Συναντάμε τις μπίντες όπου τυλίγουμε τους κάβους σε σχήμα οχτάρι, και συναντάμε και δύο εισόδους, οι οποίες είναι η μία είναι μία είσοδος συναντάμε, η οποία μας βοηθάει να εισέλθουμε στο χώρο της πριμιάς αποθήκης και σε συνέχεια στο χώρο από το τιμονάκι. Είναι σημαντικό γιατί όταν πάθει ένα blackout το πλοίο μας και δεν υπάρχει κάποιος τρόπος να επανέλθει βοήθεια ηλεκτρική στο πλοίο, ο μόνος τρόπος να τιμονεύσει είναι μόνο από πίσω, από το τιμονάκι, από το emergency gear steering. Αρκετές πληροφορίες, πάμε παρακάτω να δούμε και τα υπόλοιπα κομμάτια του πλοίου μας. Ωραία. Εδώ πέρα συναντάμε λοιπόν κατά βάση το ακομοδέσιο, ο καθρέφτης του ακομοδεσίου, δηλαδή το μπροστινό μέρος
του ακομοδεσίου που κοιτάζει προς την πλώρη. Οι τρυπούλες ουσιαστικά είναι τα παράθυρα από τις καμπίνες του πληρώματος. Εδώ πέρα συναντάμε τη γέφυρα, ουσιαστικά είναι το μπροστινό κομμάτι της γέφυρας, έτσι, από όπου και γίνεται το κουμάντο όλου του πλοίου από τη γέφυρα. Θεωρείται η γέφυρα ότι είναι το μυαλό του πλοίου, το μυαλό της γυναίκας, γιατί στην ξένη γλώσσα, στην αγγλική, όταν αναφερόμαστε στα πλοία αναφερόμαστε με το her και με το she, πράγμα που σημαίνει ότι το πλοίο είναι γένους θηλυκού. Πλαϊνά τμήματα του πλοίου, του ακομοδεσίου, το πίσω τμήμα του ακομοδεσίου, γι' αυτό βλέπουμε δεν έχει και παράθυρα, και προχωράμε παρακάτω. Επίσης τιμονάκι, η βάση του και οι άγκυρές μας, από ό,τι μπορώ να διακρίνω. Προχωράμε παρακάτω. Το πλωριό κομμάτι που έλειπε από την πρίμη μας για να κλείσει το κυρίως σκάφος, κάποια ενδιάμεσα προκειμένου να μην έχουμε κάποιο τσαλάκωμα, να το πω έτσι, του κυρίου σκάφους, και η πλώρη μας. Πλώρη αρκετή λεπτομέρεια, βλέπουμε διάφορους νομείς γκάρσιους και βλέπουμε εργάτες πάλι εδώ πέρα, οι εργάτες των αγκυρών, οι οποίοι βοηθούν και για την πρόσδεση του πλοίου στο λιμένα, μπορούν δηλαδή να τραβήξουν και σκοινιά, κάβους, μπίντες και ρούμπος για να υπάρξει είσοδος επίσης στο κάσαρο, το πλωριό. Κάποια τμήματα από το ακομοδέσιο και ο καθρέφτης ουσιαστικά της πλώρης, το κομμάτι που μπαίνει στην πλώρη προκειμένου να αποφευχθεί το χτύπημα των κυμάτων πάνω στα κοντέινερ. Βλέπουμε την προπέλα μας, το πηδάλιό μας και κάποια ακόμη κομμάτια, τμήματα από το ακομοδέσιο. Προχωρώντας, συναντάμε κοντέινερ, lashing bridges, την γέφυρα και την κόντρα γέφυρα, δηλαδή τη γέφυρα, το κατάστρωμα της γέφυρας και το κατάστρωμα που είναι πάνω από τη γέφυρα. Να πω εδώ πέρα ότι περίμενα, ανοίγοντας το κουτί, ότι θα έχω να συναρμολογήσω κάθε κοντέινερ ξεχωριστά. Αυτό που παρατηρώ και βλέπω είναι ότι όλα τα κοντέινερ έρχονται σαν ένα κομμάτι, τα οποία μου κάνουν πιο εύκολη τη δουλειά μου. Και συνεχίζοντας βλέπουμε εξίσου επίσης κομμάτια από κοντέινερ, τα οποία πρέπει να ακολουθούν και να κοπούν και να ακολουθούν. Αυτό που πήγαινα να πω πριν είναι ότι είναι όντως πιο εύκολη έτσι η δουλειά μου, μόνο που αν χρειαστώ να κόψω, να αφαιρέσω κάποια κοντέινερ, εκεί θα πρέπει να προσέξω, να είμαι πολύ προσεκτικός προκειμένου να μην χαλάσω το σύνολο. Συνεχίζοντας, και πάλι container, lashing bridges. Τα lashing bridges μπαίνουν ανάμεσα στα container, ανάμεσα στα base, προκειμένου να ανέβουν πάνω οι εργάτες και να ασφαλίσουν τα container πάνω στο κύριο κατάστρωμα του πλοίου, προκειμένου να έχει ένα ασφαλές ταξίδι χωρίς καμία απώλεια σε κάποιο ενδεχόμενο κακοκαιρίας. Συνεχίζοντας βλέπουμε το ίδιο, container και lashing bridges. Πλέον βλέπουμε μόνο container, όχι lashing bridges. Έτσι. Το ίδιο. Και μία από τα ίδια, μόνο container, container και container.
Αυτά είναι τα βασικά κομμάτια του kit, τα πλαστικά κομμάτια του. Έτσι έρχεται το kit σε μας. Πέρα από αυτό όμως υπάρχει ένα βελτιωτικό το οποίο βγαίνει από την ίδια την Revel. Δεν έρχεται μέσα στο κουτί, πρέπει να αγοραστεί ξεχωριστά. Πάμε να τα ανοίξουμε, να τα δούμε. Είναι φωτοχαραγμένα. Είναι οι οδηγίες. Περιλαμβάνει τις οδηγίες με το ποια κομμάτια πρέπει να αφαιρεθούν από το ποια πλαστικά κομμάτια πρέπει να αφαιρεθούν προκειμένου να αντικατασταθούν, ούτως ώστε να έχουμε πιο όμορφο και πιο ολοκληρωμένο αποτέλεσμα και ποια κομμάτια απλά προστίθενται στο kit, μπαίνουν δηλαδή πρόσθετα. Έτσι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι από εδώ ίσως να φανεί καλύτερα. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο το βελτιωτικό, τα φωτοχαραγμένα δηλαδή. Στην ουσία είναι τα ρέλια τα οποία βρίσκονται γύρω από το πλοίο μας και σε όλο το ακομοδέσιο. Δεν έχει δηλαδή λεπτομέρεια όπως είναι τα ραντάρ ή όπως είναι ο ιστός με άλλα μηχανήματα, κεραίες VHF, κεραίες ασύρματου δικτύου ίντερνετ ή κάτι τέτοιο, ούτε κάτι ιδιαίτερο, είναι μόνο τα ρέλια. Αυτά από μένα. Εύχομαι να ήμουν σωστός σε πρώτη φάση για ένα πρώτο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Εύχομαι ό,τι καλύτερο σε όλους σας και καλή αρχή σε μένα. Καλή συνέχεια σε όλους σας. Γεια σας!